πάμε με τις 11 βεβαίως. Και φυσικά έχουμε να πούμε και πολλά πράγματα, γιατί το αντικείμενο και η ιδέα του Στέλιου είναι τελείως διαφορετική όσον αφορά και η προσέγγιση της παρουσίασης ενός βιβλίου και τελείως διαφορετική, διότι η λογική του και καλά κάνει, και νομίζω ότι έτσι είναι, γι' αυτό και είμαστε περισσότεροι εδώ, είναι να κάνουμε και μια κουβέντα γύρω από το ποδόσφαιρο και γύρω από τη φιλοσοφία, πώς αντιλαμβανόμαστε το ποδόσφαιρο. Βλέπω και πολλές γυναίκες πάνω στο τέλος. Νομίζω ότι το βιβλίο το συγκεκριμένο, αυτό που λέει λεξικό του ποδοσφαίρου, είναι εγχειρίδιο και για τις κυρίες. Εντάξει τώρα, αυτό ξέρεις. Καθώς... Λοιπόν, έλεγα πως είναι εγχειρίδιο για τις κυρίες, είναι το κατάλληλο το οποίο θα έλεγα. Πρώτα απ' όλα δεν υπάρχει άνθρωπος, να διαβάσει το συγκεκριμένο βιβλίο, να το ξεφυλίσει, για να μην σκάσει ένα χαμόγελο, να γελάσει, να γελάσει. Θα πω για τους πιο μιλημένους στο ποδόσφαιρο και τους παλαιότερους, αλλά δεν θέλω να διαδεχθώ για τις κυρίες, γιατί αν οι κυρίες το πάρετε αυτό στα χέρια σας και το μελετήσετε ή τέλος πάντων το διαβάζετε, θα δείτε ενδεχομένως κάποιες λέξεις θα σας πάρουν παράξενες και να φανταστείτε από τι γυρεύουν αυτές οι λέξεις στο ποδόσφαιρο. Παρ' όλα αυτά είναι εγχειρίδιο, διότι διαβάζοντας αυτό το βιβλίο έχετε τη δυνατότητα να βρεθείτε σε μια ποδοσφαιρό παρέα, δεν θα πω μόνο αντροπαρέα, ποδοσφαιρό παρέα, και θα διαβάσετε πράγματα τα οποία θα σας βάλουν στη συζήτηση πολύ πιο εύκολα από ό,τι ξέρω εγώ, αν πάτε έτσι αδιάβαστες. Θα δείτε λέξεις και παραξενιές που παράγει το ποδόσφαιρο και μέσα στην καθημερινότητα. Οι παλαβόφατσες γνωρίζουν τον Τάσο Τάσο. Είναι κάτι το οποίο αξίζει τον κόπο και για τις κυρίες. Οπότε, διαβάζοντας κάτι στο τίτλο «Το λεξικό του ποδοσφαίρου από το Α στο Ω», δεν είναι απόμακρο για τις κυρίες. Θα μου πεις γιατί είναι εδώ τις κυρίες. Πρώτα απ' όλα είναι πολλές εδώ και κατά δεύτερο, θεωρώ ότι πλέον η ανάπτυξη του ποδοσφαίρου, ξέρετε, στο μάρκετινγκ, οι μεγάλες εταιρείες, οι μεγάλοι οργανισμοί, οι σπουδαίοι τέλος πάντων, τα σπουδαία brand, την ελληνική λέξη την κατάλληλη, κεντρώνονται στις γυναίκες. Γιατί θεωρούν ότι μέσα από τις γυναίκες μπορούν να πουλήσουν προϊόντα πολύ περισσότερα. Βεβαίως, εμείς δεν πάμε να πουλήσουμε προϊόντα εδώ πάμε να αναπτύξουμε. Ο Στέλιος Μπαμπινιώτης, λοιπόν, ο Στέλιος Βραδέλης, λοιπόν, αποφάσισε να φτιάξει το λεξικό του ποδοσφαίρου. Ότι το λεξικό του ποδοσφαίρου. Για τους παλαιότερους, λοιπόν, γεια σας κύριε Νίκο, θεωρώ ότι είναι το ιδανικό και μπορεί εκτός από το χαμόγελο που θα το που θα υπάρχει, αλλά είναι και ένα ταξίδι στα νιάτα μας. Όλες αυτές οι λέξεις, και αν θέλετε οι περισσότερες από αυτές τις λέξεις που θα δείτε εδώ πέρα, ανάλυση και ερμηνεία λέξεων, είναι τα παιδικά μας χρόνια. Είναι αυτά που λέγαμε στις σαλάνες, για τους παλαιότερους, για αυτά που λένε στις ακαδημίες για τους νεότερους, και είναι αυτά που συζητάμε και αποκαλούμε ένας τον άλλον με λέξεις που χρησιμοποιούνται σε αυτό το λεξικό του ποδοσφαίρου. Είναι ένα όμορφο ταξίδι και επαναλαμβάνω θα σας κάνει να χαμογελάσετε. Επικεντρώθηκα στις κυρίες γιατί θεωρώ ότι αν μάθουν και οι κυρίες αυτές τις λέξεις, κόβω τις καλησπέρα, συγγνώμη. Πιστεύω ότι θα αλλάξετε και τον τρόπο που θα βλέπετε και το ποδόσφαιρο. Και όταν βλέπετε και τον σύντροφο, τον σύζυγο, τον αδερφό, κάποιον άλλον δίπλα σας που βλέπει με ξύλωση τον αγώνα, ενδεχομένως το offside να σας δυσκολέψει λιγάκι, αλλά επί της ουσίας θα ξέρετε τι συμβαίνει. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν έχει συστήματα, δεν έχει το 4-4-2 coach και κάνει τέτοια πράγματα, αλλά έχει πράγματα τα οποία θα σας βάλουν για τα καλά μέσα στο παιχνίδι. Οπότε, και εμένα με έβαλε.
κυρίως γιατί θυμήθηκα πράγματα, δεν έχω παραδείγματα, αλλά δηλαδή, ένα παράδειγμα το τσεκούρι, κυρίως τώρα θα πούμε τι τσεκούρι, ξυλοκόποι είσαστε. Και ξυλοκόποι είμαστε, αμαλάχοι να ούμε, διότι στο ποδόσφαιρο η ξυλοκόπη ποιος την μπάλα. Οπότε και τα τσεκούρια είναι στο παιχνίδι, δηλαδή το τσεκούρι, εντάξει, είναι κάτι υπάρχει. Ναι, απλά είναι στην ίδια κατηγορία όπως είναι ξύλα. Νομίζω ότι λοιπόν αυτό το βιβλίο, το εισαγωγή που το πήρα πάνω, αξίζει τον κόπο να το πάρετε στα χέρια σας. Δεν είναι τόσο το βιβλίο της βιβλιοθήκης να διακοσμήσει μόνο την βιβλιοθήκη. Είναι και κάτι το οποίο ήταν συνέρος Μουντιάλ. Αξίζει τον κόπο να το δούμε. Και είναι δεδομένο ότι θα γελάσετε. Γιατί έχει πάρει αυτή την πρωτοβουλία, έχει κάνει κάτι φοβερό. Έχει κάνει αυτό που θέλαμε να κάνουμε όλοι, το έκανε ο Στέλιος. Τι εννοώ. Όλοι γνωρίζουμε, αν όχι όλα, γιατί έχει και όλα και δεν είναι ότι μας ήρθε και το κάναμε έτσι, του ήρθε και γράφω. Πρέπει να μελετήσεις, να ψαχτείς, έχει ειδική ενότητα μέχρι και για το κυπριακό ποδόσφαιρο, το οποίο είναι μια κατηγορία μόνο του. Πρώτος είναι μια κατηγορία μόνο του, δηλαδή τους χαρακτηρισμούς. Ένα παράδειγμα, η μπάλα λέγεται μάπα. Οπότε αν πάμε στην Κύπρο. Έχω φέρει ειδικό απεσταλμένο από την Κύπρο, τον Ανδρέα. Οπότε θα πάμε στο κομμάτι Κύπρος, θα έχουμε το χτυπαλιά, κανονική όχι. Οπότε ναι, γιατί. Θα είναι τα σκοταδικά, είναι μισός Κύπριος, αλλά δεν είναι. Ναι, αλλά δεν είναι άθλιος σε αυτό. Οπότε θα ανέβω το ιδανικό. Εντάξει, και για τους επιθετικούς χαρακτηριστικούς, βλέπω Χριστάρα και Μαζέχα και Μαζέχα έκανε μια περίπτωση από μόνο του, την οποία εντάξει, τον ρωτήσω. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει όμως, δηλαδή έχει βάλει τον γκολ, ας πούμε, ποιο γκολ. Δηλαδή με τον γκολ μπορούσα να βάλει τη λέξη Μαζέχα. Ήταν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Και δεν είναι το Μαζέχα, είναι και το συμπαίκτης. Είναι και το μπορώ να μιλάω όλες για σένα, οπότε καταλαβαίνετε. Οπότε θέλεις το γράψει το βιβλίο για να αρχίσει να μιλάει για σένα. Ο Χρήστος άμα γράψει το βιβλίο, θα γίνει ανάπτυξη στο ίδιο. Αυτή είναι η εικόνα σε γενικές γραμμές του συγκεκριμένου βιβλίου. Εμείς εδώ πέρα θα επιδιώξουμε βεβαίως να μιλήσουμε στο τέλος. Θα του πω μπράβο, διότι έβγαλε ένα παιδικό δικό μου αποθυμένο και φαντάζομαι αρκετών. Πόσο ήθελα όλα αυτά που ζήσαμε στα παιδικά μας χρόνια να τα βρω σε ένα βιβλίο. Μέσα από τις λέξεις, εγώ ταξίδευα σε πάρα πολλές γειτονιές και περιοχές, γειτονιές εκτός Αττικής και είδα λέξεις που κάποιες βεβαίως δεν έχουν εξασθενήσει, αλλά υπάρχουν ακόμη, αλλά δεν όλοι χρησιμοποιούνται. Αλλά υφίστανται για το ελληνικό ειδικά ποδόσφαιρο. Έκανε μαγιά ο Στέλιος. Αυτό που έκανε, πρώτα απ' όλα φαντάζομαι, πέρα από τις μελέτες, γιατί ορισμένα πράγματα δεν τα βρεις να τα μελετήσεις, να τα ετοιμάσεις, οι πρώτες λέξεις, οι πρώτες αρκετές λέξεις, πρέπει να τις έγραψε μέσα σε μια εβδομάδα. Γιατί το λέω αυτό? Διότι είναι η φύση της καθημερινότητας. Ήταν για μας που παίζαμε μάπα στο ποδόσφαιρο στις Αλάνες, ήταν η καθημερινότητά μας. Αυτή η καθημερινότητά μας την έχει μεταφέρει εδώ. Και έχει αυτό το φάιλ, αυτή τη διαφορά. Εγώ θα του πω, δεν θα σας πω περάστε να πάρετε το βιβλίο, θα πω ένα μεγάλο μπράβο, γιατί μας έδωσε την ευκαιρία να το έχουμε όμορφα, καλογραμμένα, με ωραία εικονογράφηση. Είναι εδώ το Δημήτρης που ευθύνεται για την εικονογράφηση, είναι η ειδική σύνθεση. Είναι ωραία προσέγγιση και αξίζει τον κόπο να το μελετήσουμε και κυρίως κυρίες μου να ζείτε στο παιχνίδι. Κάποιες γνωρίζετε και πολύ, κάνετε ποδόσφαιρο από πολλούς άντρες, αλλά εν πάση περιπτώσει για τον κύριο ποδόσφαιρο. Λοιπόν, νομίζω ότι ο Στέλιος θα πει περισσότερα και θα μιλήσουμε και για άλλα πολλά γύρω από το ποδόσφαιρο. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω όλες και όλοι. Λοιπόν, ένα απόγευμα έτσι καλοκαιριού ήρθατε για να με εκτιμήσετε. Αυτό που μόνο είναι πολύ ιδιαίτερο. Τώρα, όσον αφορά το βιβλίο, γεννήθηκε έτσι σαν ιδέα, καλή ώρα δεν κατατάσσουμε έναν Σάββατο που μιλούσαμε και προσπαθούσαμε να θυμηθούμε περισσότερο
περισσότερο χαρακτηρισμούς παικτών. Θες πως λένε ο Ντουρέγεφ, ο Χατζηπαναγής, ο στρατηγός, ο Δωμάτος. Για να φτάσουμε στο συμπέρασμα ότι περισσότερα ήταν το 60, 70, 80, βαριά 90 βγήκανε. Τα περισσότερα ψευδόνυμα των ποδοσφαιριστών και έτσι πήγαν με το παρατσούκλι και έτσι πήγαν λίγο στην άλλη λογική. Ήταν λίγο και ένα παιδικό αποθυμένο αυτό το ταξίδι στο παρελθόν, όπου ήθελα να μαζέψω τις λέξεις, γιατί το γήπεδο έχει μια δική του κουλτούρα. Έχουμε εδώ πέρα ανθρώπους που είναι πρωταθλητές, έχουν πάρει πρωταθλητές στο ποδόσφαιρο, στο μπάσκετ, πίσω για τα παιδιά από το χόκκι πάγου, τους άλλους συμπαίκτες. Γενικώς, χαίρομαι που βλέπω ανθρώπους που έχει σε πολύ ψηλό επίπεδο και σίγουρα μπορούν να συνεισφέρουν σε αυτή την κουβέντα που θα ήθελα να κάνουμε. Η πρώτη μου, ας το πούμε, επαφή με το χώρο του ποδοσφαίρου είναι 5-6 χρονών. Ο παππούς είναι ΑΕΚ, βλέπει ένα παιχνίδι της αγαπημένης ομάδας, τον παίρνουμε τηλέφωνο, τώρα τα τηλέφωνα, ξέρετε, κάπου σταθερά στο σπίτι, σπιράλ. Το σπιράλ δεν φτάνει να δει την τηλεόραση, βάζει γκολ, έπαιζε η ΑΕΚ, είναι ευρωπαϊκό. Εγώ είμαι χαρούμενος γιατί ήμουν με τον παππού μέχρι αργά. Ποιος έβαλε τον γκολ, πάω ο σκόρε. Δεν έχω καταλάβει ποιος το έβαλε. Νομίζω το είχε βάλει ο Μαύρος τότε, το 79 ή 80, το 79. Και μου έχει μείνει αυτό, ξέρεις, ο σκόρε. Πρώτη επαφή με γήπεδο, μεσημέρι Κυριακή στην Καβάλα, σε αυτά τα άχαρα οικογενειακά τραπέζια που συνήθως κανένας δεν θέλει να πηγαίνει. Ο παπάς μαλωμένος με το ποδόσφαιρο, δεν το άρεσε πολύ το ποδόσφαιρο, δεν ήταν καλό στο σχολείο, το κορέδευαν, οπότε του είχε βγει αρνητικό. Εγώ από την άλλη λατρεύω το ποδόσφαιρο και πάμε για φαγητό στα πεθερικά. Όχι τα δικά μου, του παπά μου. Είμαι 10 χρονών και πρέπει να έχει βαρεθεί τόσο πολύ που λέει πάμε γήπεδο. Τον έχασε πρόσφατα. Πάμε το παιχνίδι Καβάλα Δεσσαϊκός, 3-0. Το θυμάμαι πώς θυμάσαι, ξέρω το πρώτο σου φιλί, την πρώτη σου κοπέλα, με τους δημοσιογράφους όσοι είμαστε το πρώτο ρεπορτάζ. Έτσι θυμάμαι τον πρώτο αγώνα, 3-0. Και θυμάμαι τη φράση που ακούω και μου είχε μείνει τότε. Στηρίζει κάτι ο διαιτητής και ακούω τον διπλανό να λέει να γυρίσεις σπίτι και να βρεις τις παντόφλες σου ζεστές. Και λέει του συμπληρώνει κι άλλος και βρεγμένες. Το οποίο, αν το ερμηνεύσεις, είναι μια απλή φράση την οποία την ακούσεις συχνά στο γήπεδο για τους διαιτητές. Δηλαδή, την ώρα που εσύ διαιτητεύεις και έχεις φάξει την ομάδα, κάποιος βρίσκεται και είναι ο εραστής της γυναίκας σου και έχει χρησιμοποιήσει τις παντόφλες σου, έχει κάνει και τους μετά και γι' αυτό τις βρίσκεις και βρεγμένες. Η κουλτούρα των γηπέδων είναι εκπληκτική το τι ακούς. Ξεκινώντας λοιπόν να γράφω, μετά από πολλά χρόνια και μαζεύοντας διάφορες εμπειρίες, διαπίστωσα ας πούμε ότι έχουμε πάνω από 30 ζώα που χρησιμοποιούμε περιγράφοντας παίκτες. Θοδωρής Τυποτσέρης, έχει παίξει πάρα πολλά χρόνια στην Άλφα Εθνική. Για πες ένα χαρακτηρισμό που άκουσες και σου έχει μείνει. Πες, ένα έτσι. Διάλεξε τώρα. Σου είπα εσύ ζώο, το ταγάρι σου είναι ζώο. Σκύλος. Ο σκύλος ποιος είναι? Ο σκύλος είναι ο παίκτης αυτός που τρέχει ακατάπαυστα. Άλλο, Χριστόφ, εσύ όταν ήρθες στην Ελλάδα άκουσες κανένα χαρακτηρισμό έτσι που παραξενεύτηκες? Όχι, περάσανε τόσα χρόνια που σταμάτησα, τα ξέχασα όλα. Εσένα σου λέγα. Ελάφι, ο Ελευθεράκης. Ελάφι. Κοιτάξτε, σαν Τόλης Αποστόλη, αυτός ο Ακαδημιών Ανατρομήτου του πέρα, έχει ακούσει ο Τόλης, το λιωτάρι. Έχουμε ο Έλουρος, που είναι για τον τερματοφύλακα. Ο Αστακός, ποιος είναι? Είναι ο πρόεδρος που πληρώνει με 50, οπότε ο καλύτερο χρώμα είναι Αστακός ο πρόεδρος. Άρα πληρώνει. Το Φιζόν, είναι το ακριβό παλτό, δηλαδή δεν είναι ότι έχουν πάρει ένα παλτό, θα σου πληρώσει το παλτό.
σεζόν. Είναι μετά, εντάξει, ο Χάτος που θα έχουμε. Είναι ο Καντεμόσαυρος, αυτός συνήθως είναι συγγενής, γείτονας ή παίρνει διαρκεία, ξέρω εγώ, Γιώργος Πίκουλας, κάνουμε μαζί την εκπομπή κάθε μέρα. Νομίζω έχεις αρκετούς Καντεμόσαυρους που αλλάζει τη θέση κτλ. Το Ελλάδα, το Ζαρκάδι, ποιος ήταν παίκτης του Ολυμπιακού με το χαρακτηρισμό του Ζαρκάδι της Αφρικής? Ο Ζίζι Ρόμπερτς. Ζίζι Ρόμπερτς, που έπαιξε μετά και Πανιόνιο. Και νομίζω μετά έχει η κόμπρα του Εκουαδόρ και στο Πανιόνιο. Ναι. Ο Ζίζι, ναι. Και ήταν μετά η κόμπρα του Εκουαδόρ. Χωρίς δηλητήρια. Γιατί έχουμε διάφορες κόμπρες που έχουν φτάσει, σε εμάς έχει φτάσει το Εκουαδόρ. Έλεξ Μπόρχα. Καρχαρίας. Χέρκη Σίγκουρσον. Σίγουρσον επιθετικός του Παναθηναϊκού. Βασικά, επειδή ήταν από Ισλανδία, εμείς στο μυαλό μας λέμε ο Ψαράς. Ψαράς είναι αυτός που κυρίως παίζει στις βόρειο-ευρωπαϊκές χώρες και επειδή είναι Ψαράς, αυτή να κάνει τον Καρχαρία. Τόσο λέω, από κάποια υπάρχει η Κότα, το Κρυάρι, το Αετόπουλο. Αν το κάνετε πιο εύκολα, το πουλί, τι είναι? Αν πούμε σαν παίκτη χαρακτηρισμό, αν πούμε, αγαπητέ Αντώνη, στον Πανιόνιο που έχουμε αμέσως έπωνε πόσα πουλιά έφερε φέτος ο πρόεδρος, τι θα εννοούμε, όχι πόσους οικονομόπολους, αλλά πόσους παίκτες οι οποίοι έπρεπε να πληρώσουν για να παίξουν στην ομάδα. Αυτός είναι το πουλί. Το Αετόπουλο είναι το πουλί που όμως έχει προοπτική. Το Ορτίκι είναι το πουλί που δεν έχει καμία προοπτική. Οπότε Αετόπουλο σημαίνει πάει για ψηλά, Ορτίκι μένει κάτω. Πουλί η κατηγορία. Είναι το χέλι, εντάξει, που θα πάει γρήγορα. Το πουλί το βαλσαμωμένο που θα το δώσουμε στον τερματοφύλακα Ρετιάννη, πουλί βαλσαμωμένο. Η μπεκάτσα, τα περιστέρια αναλόγως ότι σκοτώνεις με τα σούτ που κάνεις. Έχουμε επίσης καμιά 30 φαγητά και για να τα εγγράψουμε το παιχνίδι. Αντώνης στο μπάσκετ είχατε, Αντώνης Σταμάτης, πρωταθλητής. Με τον Ολυμπιακό εδώ πέρα, εθνική ομάδα. Στο μπάσκετ είναι λίγο πιο ευγενική, δεν προλαβαίνετε να τα αποδείτε. Εκεί έχετε τα τούβλα, τα σούτ, υπάρχουν οι φάδες, έτσι, για φαγητά. Πάμε από φαγητό. Δημήτρης Μανιάτης, με τον Δημήτρη μας έκανε μια φοβερή εμπειρία 2010 Μουντιάλ. Παίζει η Νότια Κορέα και έχουμε προμηθευτεί. Έχω πάρει από τη Βόρεια Κορέα μπλούζα και κασκόλ. Απαγορεύεται να πουληθεί οτιδήποτε της Βόρειας Κορέας. Είναι το τελευταίο Μουντιάλ που είναι η Βόρεια Κορέα το 2010, το προηγούμενο το 1966. Ο Κιμ Τζονγκ Ουν έχει απαγορεύσει να βγει οτιδήποτε με τη σημαία. Αλλά φίλος μου προπονητής έχει παίξει στη Βόρεια Κορέα και το έχω ζητήσει να μου βγάλει πράγματα. Και μαζί με τον κύριο Δημήτρη από εκεί πέρα έχουμε μπει μέσα στην εξέδρα της Νότιας Κορέας φορώντας βορειοκορεατικά χρώματα. Και μας λένε τελείως σαν ούφο. Αυτό είναι από μόνο μια ιστορία του Μουντιάλ. Το γλιτώσαμε το ξύλο. Τι φαγητά έρχονται στο μυαλό σας? Το εύκολο είναι σούπα. Το παιχνίδι είναι σούπα. Πώς θα πούμε στη Θοδωρή το αποτέλεσμα του αγώνα? Τα κουλούρια είναι το ισοπαλία. Τα αυγά. Με την περίφημη φράση η αυγά η πουλιά ή τα αυγά σκέτο το σκόρ. Ναι, η αυγά η πουλιά. Το ελβετικό τυρί εντάξει. Είναι η άμυνα. Για τους οπαδούς του Ολυμπιακού, οι κορνέδες είναι εντάξει. Γνωστό αίρεσμα. Τα κουκούτσια. Διαιτητής. Άρης Ραβανός που έχει υπάρξει διαιτητής και έπαιζε εσύ έκθεση. Στραγάλια. Στραγάλια είναι αυτό μέσα στη σπίρικτα. Κουκούτσια ή σπόρια. Αναλόγως τι θα δώσει. Αν θα δώσει τα κουκούτσια ή τα σπόρια λίγο. Δεν θα εξηγήσω όμως γιατί είναι και κυρίες από τον Απάτο. Καταλαβαίνω. Τα κουκούτσια πολλές φορές καθορίζουν και τα αποτελέσματα σε κάποιες αναμετρήσεις. Δηλαδή μοιράζει τα κουκούτσια από το καρπούζι. Ή τα σπόρια. Κόβει το καρπούζι στα ίσα ο διαιτητής, αλλά τα κουκούτσια τα έχει δώσει στην μια ομάδα. Δεν κάνει δηλαδή το έγκλημα. Γιατί το άλλο αλλά βοηθάει. Βοηθάει. Το λίμα έγκλημα περιλαμβάνει τη διαιτητική απόφαση. Εδώ πέρα. Το ρήμα σπόρια, το ουσιαστικό σπόρια περιλαμβάνει
το σφύριγμα, τη βοήθεια που θα πάρει η ομάδα. Η μπανάνα τι είναι? Είδος σούσι. Ψιλοκρεμαστό. Έχει δει το σχήμα της μπανάνας. Η πατάτα, όταν κάνει την κοντράδα και τρώει όλη η ομάδα. Έκανε την πατάτα. Την έκανε. Το μπακλαβαδοτό. Την Κυριακή. Μπακλαβαδοτό είναι το δίχτυ, έτσι όπως έχουμε νύχτα. Η δίχτυ είναι μπακλαβαδοτό. Επίσης, σε άλλο γήπεδο θα ακούσω και το έγραψα, τον τύπο που σκέφτηκε να πει τη φράση κοίτα που πήγε η Ρουφιάνα, εκεί που γαμιούνται οι αράχνες. Πώς σκέφτηκε πάνω στο γάμο, κάνω σεξι οι αράχνες. Εντάξει, το άκουσα. Να έρθει και ο συμπαίκτης μου το τερματοφύλακα της εθνικής ομάδας του Χόκκι που πάω, ο Σπύρος. Λέμε εδώ πέρα και διάφορα πράγματα. Coach, καλώς ήρθες. Για πες μας, coach, από λέξεις τώρα λέγαμε πιο μπροστά για τα ζώα και φαγητά που έχουν πει στο ποδόσφαιρο. Εσύ σαν παίκτης και σαν προπονητής, τι άκουγες? Λίγο πολύ αυτά που είπατε. Πες κάτι που σου εντυπωσίασε. Σάντουιτς, το μου θύμισες. Πάλι Καραϊσκάκη, πρωτού περιοριστή, παίζει ο Ολυμπιακός με τον Ηρακλή εδώ Ηρακλής. Πάμε θύρα 13 και έχει τότε έναν κατευθυντικό ο Ηρακλής στο Κούστα. Καλός παίκτης. Ναι. Αλλά ήταν η εποχή που ερχόταν, ξέρεις, είχαν πρωτοέρθει τα παιδιά. Ναι, είχαν πρωτοέρθει οι Αλβανοί και τώρα ήταν λίγο στην εξαθλίωση. Οπότε άρχισαν να πετάει 13 σάντουιτς στο Κούστα και καλά για να μπορέσουν να φάνε. Ήταν από τις καφρίλες του γηπέδου που συναντάς. Οπότε καταλάβατε, έχουμε μέχρι τώρα φαγητά, έχουμε ζώα, έχουμε επαγγέλματα. Δηλαδή η φάση που ακούω ποδιά που έσκασε ο υδραυλικός. Άντε τώρα εσύ ανέλησε. Coach Σταθόπουλος. Για πες. Ποδιά που έσκασε ο υδραυλικός. Και ο υδραυλικός ποιος είναι? Ο πολύ καλός είναι στην μπάλα του, ο τριπλέρ που λέμε. Τώρα εσύ που έχεις παίξει και Λάρισα, θέλω να μου πεις το κλίτς. Τι είναι? Το κλίτς που βρίσκει με τον άλλο συμπαίκτη σου, που στο είδος που έχει περάσει από τη Λάρισα, θα χτυπάει η μπάλα πάνω στο παπούτσι, γιατί για να πάρει την κατεύθυνση για μέσα, υπάρχει και φεύγει από την άλλη πλευρά. Όπως υπάρχει το μελέ, το βολέ, αλλά είναι το κλίτς ή φλικ. Φλικ, άμα θες να το παίξεις λίγο από Cambridge, Oxford, λες, έκανε φλικ. Φαντάζομαι μια μετάδοση αγώνα με όλες αυτές τις λέξεις, δηλαδή θα είναι ονειρικό, θα ήταν ονειρικό, δηλαδή ένας, ο Αλέξος Πυρόπουλος, που είναι να το χρησιμοποιήσουμε, με τον λόγο του που είναι έτσι καλός και πολύ καλά γενικά, να χρησιμοποιήσει αυτές τις λέξεις της εξέδρας, την αργό του ποδοσφαίρου της εξέδρας και να πει όλα αυτά τα πράγματα. Φαντάζεστε, ο Σεφερλής δεν θα είναι τίποτα μπροστά του σαν το μεγάλο. Κοίτα, κάποια λέξη τώρα μέσα στο βιβλίο έχει περίπου 1000 λέξεις σχετικές με το ποδόσφαιρο. Έχει αυτό το υποτάθλιο, το πολύ τυπικά κορέκτα. Ας πούμε, να μάθετε τι είναι το γκολ, το offside, είναι το out, το corner, τα χρηστικά. Αυτά τα έχεις. Μετά ξεκινάνε οι ορισμοί. Ο Θεός. Ο Θεός είναι, πέρα από το μάτο μαύρο για τους αεξίδες, ο παίκτης ο οποίος καθορίζει, είναι το μεγάλο όνομα της ομάδας. Μπαίνει μέσα, ο Μέσης είναι ο Θεός Αργεντινής. Ο Πελέ ο Θεός της Βραζιλίας. Γιατί στην Ελλάδα, εντάξει, ο καθένας έχει τον δικό του Θεό. Υπάρχουν, πέρα λοιπόν από τις, όταν λέμε χρειάστηκα κολλήριο, περιγράφουμε ένα παιχνίδι το οποίο είναι τελείως ανιαρό, όπου δεν είναι σπάνι. Όταν λέμε βάλε κολλήριο, ο Μπετατσής, τι είναι? Ο σκληροτράχυλος, στην παλιά την έννοια, μέχρι που βγήκε το στοίχημα, οπότε είναι αυτός που στοιχηματίζει. Από το πέτ, είναι ο Μπετατσής.
Εμείς απέχουμε από αυτά τα. Ποιος είναι ο πετεινός? Ο πετεινός, όπως πρέπει να ασχοληθούμε με το ποδόσφαιρο, μιλάμε με πολλούς παίκτες. Ο πετεινός είναι ο τύπος που έχει στήσει το παιχνίδι και το πάει στο ημίχρονο, βγαίνει μπροστά στους άλλους στα πολιτήρια, μα δεν γίνεται να παίζει μέσα και τα λοιπά, και αυτός έχει κάνει την κουτσουκέρα. Αυτός είναι αυτός που αρχίζει πρώτος να κατηγορήσει τους άλλους. Εντάξει, έχει μέσα τους όρους, ο κατάσκοπος που τους μάθαμε, ο κάπτεν, ο νεροκουβελτής, ο ταραβετζής, ο ξυλοκόπος, ο ξάδελφος, να πιάσουμε λίγο για τις συγγένειες. Πότσος δεν σου έχει τύχει να έχεις δει άλλο παίκτη και να έρχεται κάτι διαφορετικό και να λες τον ξάδελφο ότι φέρανε να παίξει. Συνήθως για αρνητικό. Θυμάσαι εποχή βιντεοκασέτας, που στέλναμε μια βιντεοκασέτα και τραβηγμένη κάπου στην Αφρική ή στη Βραζιλία. Μαυριδερός ερχότανε, αλλά ήταν μάλλον ξάδελφος του. Κάποιος άλλος. Ο Αγκύρε, εντάξει. Ο Αγκύρε πάλι ξεχώριζε, ήταν στο άστρο. Κάτι ξάδελφο που ερχόταν και παίζανε. Ο Πενιτάρης, ας πούμε. Τι είναι ο Πενιτάρης? Ναι, εγώ είμαι 52. Πενιτάρης είναι ο διαιτητής, ο οποίος στηρίζει τα ίδια. Άρα είναι ένας πενιτάρης. Το ποδόσφαιρο έχει ξυπνάδα πολύ η ελπίδα. Και αυτό βγαίνει. Μιας και είπαμε και για τις διαγραφές coach και coach, είναι και το λαχείο, είναι πολλά πράγματα. Δηλαδή, ακούς, αυτός είναι λαχείο. Το αντιλαμβανόμαστε αυτό, γιατί συμβαίνει και στην καθημερινότητα και σε όλους τους τομείς της κοινωνίας και της ζωής. Κάποιος όταν είναι λαχείο, είναι κάτι πολύ ελπιδοφόρο και είμαστε πολύ τυχεροί που τον έχουμε. Παράδειγμα, ο Βαζέχα ήταν λαχείο για το ελληνικό ποδόσφαιρο, έτσι. Όταν είσαι και γίνει το Γενάρη, που κανένας δεν τον ήξερε. Εσύ το μάρκα. Έπαιζε αυτό το μάτι. Έτσι έρχεται το Γενάρη, είναι τα πρώτα παιχνίδια που έτσι που είναι παραθετικός ξανά. Δεν ξέρω πώς είναι. Ένας ξένος λέει την Πολωνία, έρθει τώρα. Με μουστάκι, Μιλάμε τώρα. Μαύρο. Και εγώ σχετικά είμαι λίγο την εποχή μου ακίνητο, δηλαδή ήμουν γρήγορος. Ήμουν 20 χρονών, εντάξει. Δεν τρώνε το ημίχρονο. Πώς είχε ένα κουβά και παρόλο που δεν κοιμώ, είχε ένα κουβά. Το πήρε την αποδογήτησα, τι είναι αυτό. Νομίζω για να Δεν μπορούσα να πάω στα ποτήρια. Έριξες το νερό πάνω. Πάω μέσα, λέω μαγκές. Λέξαμε τώρα, καλά, ασχεδόντως είναι, δεν παίζεται. Πήγαινα από το νομοσπλάκι και ξεπάνε να πάει την μπάλα, τι κάνει. Δεν ήταν με τον νούμερο 9, πήγαινε δεξιά. Στατικός εκεί. Πήγαινα από το νομοσπλάκι να πάει την μπάλα. Δεν να πω μέσα, μια άλλη Και ράω μετά. Κάποια στιγμή έκανε μια δήλωση ποιος είναι ο καλύτερος αμυντικός και εμένα. Οπότε την άλλη μέρα με κάνεις αστυνάει και ανανέωσε. Άρα οφείλει συμβόλαιο στο Βαζέχα. Ας πούμε τώρα είναι η σακούλα. Ακούς ο άλλος, σακούλα είναι τρίπλο που φεύγει κάτω από τα πόδια. Μοίραζε σακούλες. Περνάει πέντε σε τηλεφωνικό θάλαμο. Όταν θέλουμε να δείξουμε ότι κάποιος είναι τόσο τσάρδας, ας πούμε, μπορούσε να περάσει πέντε σε τηλεφωνικό θάλαμο. Αλλά έχει και φράσεις, ας πούμε, των παικτών. Τώρα, ας πούμε, δεν είμαστε του Παλαιστινίου. Σου θυμίζει κάτι το δωρή. Και το... Εντάξει, μία από τις αγαπημένες μου που έχουν πει παίκτες, αυτός δεν κάνει ούτε για σκούπα στα μπουζούκια. Το οποίο τι σημαίνει, για εξήγησέ το εσύ. Είναι τόσο κακός αμυντικός που η σκούπα στα μπουζούκια παίρνει τα γαρίφαλα φεύγει. Το τρει σκούπα τα παίρνει. Αυτός είναι τόσο κακός που όταν πάρει τη σκούπα για τα μπουζούκια θα μην το αφήσει τα γαρίφαλα μέσα. Ότι είναι... αυτός δεν μπορεί να κόψει ούτε τα νύχια του. Θα τα ακούσουμε σε ποδοσφαιρικό αγώνα. Είναι τόσο κακός ο παίκτης, δηλαδή έχει καμία μηδαμινή ευλογησία, μένει εκεί πέρα. Δεν στρίβει ούτε με υδραυλικό. Δεν κόβει ούτε με βαλέ. Δεν κόβει ούτε με βαλέ. Αν βάλετε τώρα η λαϊκή σοφία, είναι φοβερή μέσα στο ποδόσφαιρο. Αυτή είναι η φιλοδοξία του βιβλίου, δηλαδή να είναι ένα εθνολογικό να παρουσιάσει τις επιρροές του ποδοσφαίρου, πώς
πώς έχουν μπει μέσα αντικείμενα, που είχαμε με το τσεκούρι, νομίζω ένα άλλο, το γιαπί. Το χρησιμοποιούσε εκλεκτός συνάδελφος που έφτασε η Εθνική Ελλάδος και έλεγε εσύ αγόρασε γιαπί. Υπάρχουν λοιπόν οι λέξεις. Μετά έχουμε τις φράσεις που χρησιμοποιούνται από τις πιο, ας το πούμε, πιο normal, που χρησιμοποιούν οι προπονητές μετά όταν χάνουν. Δεν πήγαμε ποτέ στον αγώνα, χάσαμε από τα αποδυτήρια. Λες και κάποιος άλλος δεν πήγαμε ποτέ στον αγώνα, φταίει αυτός που έχει το κηλικείο, αυτός που κοντίζει το γήπεδο. Είναι ωραίες αυτές οι δικαιολογίες του προπονητών. Δεν γίνεται το παιχνίδι. Έχει μετά, έπνιξε το πέναλτι ή το έπνιξε, αν πούμε έπνιξε το πέναλτι, ο διαιτητής δεν έχει δώσει το πιστό. Το έπνιξε σημαίνει ότι ο τερματοφύλακας έχει φάει χάσο γκολ. Η έξοδος του Μεσολογγίου, για να πάμε και στα ιστορικά γεγονότα. Πιάνει ό,τι να είναι. Τότε πιάνει το κουβέρτα γενικώς για τους τερματοφύλακες, ενώ οι καημένοι έχουν τη λιγότερη συμμετοχή μέσα στο παιχνίδι, έχει τα περισσότερα. Βούτυρο στα χέρια, τροχονόμους, δεν πιάνει ούτε βαλσαμωμένο πουλί, δεν πιάνει το κουβέρτα και τα λοιπά. Για τους επιθετικούς που είναι χασογκόλιδες ή για τους αμυντικούς, λίγα. Μετά πάμε στους χαρακτηρισμούς που συνοδεύουν τις ελληνικές ομάδες, που έχει μερικές καλές, δηλαδή δεν κατάλαβα ποτέ, ίσως μπορεί σηκώσει να μου βοηθήσεις, γιατί ο Πατρακικός λέγονται οι κροκόδιλοι. Κι όμως είναι οι κροκόδιλοι, δηλαδή αντιπαγουράδες το καταλαβαίνω για τα Γιάννη. Εμείς στην Καβάλα είχαμε οι αργοναύτες που οι αργοναυτικοί ξεκίνησαν από τον Βόλο. Αλλά εμείς λεγόμαστε αργοναύτες για τον λόγο που επίσης δεν κατάλαβα για ποιο λόγο. Μαύρη θύελα έχουμε 2. Τρεις έχουμε. Έχουμε Πανεγιάλιο, Καλαμάτα. Και το πάω παλιότερα. Εντάξει, παλιότερα. Και τον Όφιο. Και τον Όφιο, όχι σαν μαύρη θύελα. Εγώ μαύρη θύελα ξέρω Πανεγιάλιο, Καλαμάτα. Ευτυχώς δεν έχει τύχει να παίξουν τώρα στο τελευταίο χρόνο για να μπερδευτεί ο speaker. Δηλαδή η μαύρη θύελα επιτίθεται, η μαύρη θύελα μείνεται. Οι Πινέζες, ας πούμε, που είναι ο παδί του εθνικού. Δεν ξέρω πραγματικά ποιος μπορεί να τους έβγαλε. Από ρούχα δεν είναι. Ρούχα. Το παλτό. Έχουμε το παλτό, εντάξει, είναι το βυζόν. Το παλτό δεν είναι. Το παλτό, εντάξει, πήγα στο παλτό Στα ακριβό παλτό. Ένα επιθετικό δεν. Η κηδεία, ας πούμε, το θα πεις. Μας έκανε κηδεία, έπαιξε πολύ καλά. Κηδεία η ομάδα, έχασε η ομάδα. Εξίσου, ας πούμε, η τραχανοπλαγιά. Η τραχανοπλαγιά είναι ένας εξωτικός προορισμός και είναι μέτρο δύναμης ομάδας. Δηλαδή, κερδίσατε, σιγά τι κερδίσατε την τραχανοπλαγιά και η κολοπετινίτσα. Μια από τα δύο είναι 5. Είναι τόσο χάλια η ομάδα που ούτε την τραχανοπλαγιά κερδίζουν. Οπότε είναι ένα μέτρο σύγκριση η τραχανοπλαγιά για το πόσο δυνατή είναι η ομάδα. Είναι από αυτά τα ωραία τα φανταστικά μέρη που όλοι έχουμε πάει νοητά, αλλά δεν έχουμε καταφέρει ακόμα να το βρούμε στο χάρτη. Είναι εδώ πέρα ο Δημήτρης ο Αγγελούς που έχει επιμεληθεί πάρα πολύ ωραία εικονογράφηση. Συνάδελφοι στα νέα πολλά χρόνια με τον Δημήτρη. Ο Δημήτρης, όταν του είχα πει την ιδέα για το βιβλίο, μου λέει δεν ξέρω τίποτα από μπάλα. Ωραία, του λέω είσαι ο ιδανικός. Άμα δεν ξέρεις τίποτα από μπάλα, θα πει ωραίο. Γιατί άμα ξέρεις από μπάλα, θα βάλεις το συναισθηματικό, θα πας λίγο έναν παίκτη να τον καλοπιάσεις, ας πούμε, από να τον φτιάξεις διαφορετικά. Και έχει φτιάξει πολύ ωραία σκίτσα. Επίσης η μπάλα, τι χαρακτηρισμούς έχει. Πολλές. Στρογγυλή θεά είναι το ένα. Η κόρνη. Χριστό έπαιζες τότε, σου με τον Όση. Ναι. Α, το πρόλαβες. Επίσης, τώρα που σε βρήκαμε εδώ πέρα, ενώ έχουμε μετά τα παρατσούκλια των εθνικών ομάδων, να κάνουμε και ένα τεστ γρήγορα αφού έχουμε τώρα το Μουντιάλ, ας πάμε να πούμε η Ολλανδία, ξεκινάμε από τα εύκολα, πώς είναι. Το Ράνε ή του Λίπες, αυτοί έχουν 2. Η Πορτογαλία, η Δράκη. Το πράσινο ακροτήρι, εδώ τώρα αυτό. Πώς είναι το πράσινο ακροτήρι. Οι μπλε καρχαρίες.
Αυτοί έχουν γλιτώσει από τους άλλους και βρήκαν και τους μπλε. Η Αίγυπτος, η Φαραώ. Μπράβο. Αγγλία, τα Ελευθάρια. Η Αλγερία που έπαιξε χθες και έφαγε το τρίπαλο. Οι Αλεπούδες της ερήμου. Είναι πιο... Η Αυστρία διάλεξε και τον εαυτό της έτσι μεγαλοεπίβολο. Η Αυστρία έχει παραξιώσει, μπορεί να έχει Αυστρία. Η ομάδα θαύμα. Ότι είχε ομάδα και θαύμα. Σε εποχή Μότσαρτ και τα λοιπά και μεγαλοπιανόμαστε. Βέλγιο. Η κόκκινη κόκκινη. Η Βόρεια Κορέα, Δημήτρη Μανιάτη. Δημοκρατία. Αυτό τα πράγματα που άλλη φορά δεν σε παίρνουν στο αγώνα της Βόρειας Κορέας. Το άλογο των 1.000.000.000. Δεν ξέρω να το πω στα κορεάτικα, αλλά είναι πολύ μικρό. Όταν αποφασίζει και τρέξει και ξεκίνησε, είναι το άλογο των 1.000.000.000 η Βόρεια Κορέα. Η Γαλλία, πέρα από το τρικολόρ, είναι και η πετινή, γιατί για πολλά χρόνια και έχουν ακόμα το σήμα των πετινών. Ήταν η Lecoq Sportif, αλλά μετά το έχει μείνει... Ναι, το είχαν το σύμβολο. Η Γκάνα, τα μαύρα αστέρια. Η Ζάμπια είναι οι χάλκινες σφαίρες, οι ΗΠΑ αστερόισο κτλ. Και η Ιαπωνία είναι βασικά σχεδόν όλες οι ομάδες. Θα πάμε στις ξένες ομάδες. Η Ιαπωνία είναι σαμουράι, φαντάζομαι. Η μπλε σαμουράι. Μπλε. Υπάρχει ένας διαφορετικός Δεν προκύπτει από πουθενά το μπλε, έτσι. Κάπου αλλού θα έχει κάποιους άλλους σαμουράι. Ο δημιουργός της σημαίας της Ιαπωνίας πρέπει να έχει πολύ φαντασία, έτσι. Δεν έχει τίποτα. Ένα άσχολο. Χαρακτηρισμοί παικτών. Εδώ υπάρχει ένα παράδοξο ότι στην Ελλάδα είχαμε πάρα πολλούς χαρακτηρισμούς παικτών. Δηλαδή έχουμε βγάλει μέχρι και τον Τζόρτζεβιτς της Ρούμελης. Έχουμε πάει σε λόγος του τέτοια επίπεδα. Το πήραμε αναγεωγραφικό διαμέρισμα. Ο Μαραντόνα των Βαλκανίων, ο Μαραντόνα των φτωχών, ο πρωτοξάρχος του Μέση, ο δευτεροξάρχος του Μέση. Παραδόξους. Ο Μαραντόνα του Χαλανδρίου. Ο Μαραντόνα του Χαλανδρίου. Παραδόξους Τάσο δεν είχαμε για τον Χριστό. Ναι, ενώ όλη η ομάδα. Το έχουμε συζητήσει και στο ραδιόφωνο αυτό και στον αέρα. Δηλαδή είναι αδιανόητο από κάποια στιγμή και μετά, το δεκαετία του 90 και μετά, ναι, κυρίως, αλλά δεν υπήρχαν έτσι πολύ έντονα το στοιχείο το παρατσούκλι. Εντάξει, το χρησιμοποιούσα στα χωριά, γιατί στα χωριά τι αθλητές. Ναι, αλλά εκείνη η ομάδα του Παναθηναϊκού ξεκινάει, πρόσεξε. Έχει το βουνό στο τέρμα. Γιατί ήταν της ίδιας γενιάς. Ο Χρήστος δεν έχει. Μετά πάει ο Νίτζα με τον Κόναν, κάναν παρέα πίσω. Δεν περνούσε ή η μπάλα χωρίς τον παίκτη ή ο παίκτης χωρίς την μπάλα. Το Τούρμπο ήταν ο Αποστολάκης. Ο μικρός ο Σαραβάκος. Εντάξει, ο Χότα, όταν είχε έρθει ο Λαγός. Το τρένο. Το Καπουρό, ο Καλατζής. Τον Βασίλη Κωνσταντίνο. Τον Μιχάλη. Το Παρκόντο. Εντάξει. Στον Ηρακλή μια χαρά. Θα έβγαλε λεφτά η ομάδα του Κωνσταντίνου. Που λύθηκε και ξελασπώσαμε. Λοιπόν, έχει πάρα πολλά τέτοια. Από τα αγαπημένα μου είναι το δεξί πόδι του Θεού, είναι από τους αγαπημένους μου παίκτες, γιατί έχει ωραία ιστορία. Ρομπέρτο Μπάτζο, με τη φοβερή αλλαγωγά, είναι το δεξί πόδι του Θεού. Παίζουν και τέτοια. Ο Άγιος είχε Κασίγιας. Όπως ήταν ο Έντουρος, ο αγαπημένος μου τερματοφύλακας, Ρινάτη Ντασάι. Όσοι άρχισαν να βλέπουμε Μουντιάλ, πρώτο Μουντιάλ θυμάμαι 1982, εκδρομή οικογενειακή στην Αστοριά και ξέκλεβα να δω τους Φούριας Ρόχας που παίζανε. Και πρώτο καλό σε νύχτη, 1986, εκδρομή με το κατηχητικό. Και βλέπουμε Γερμανία, Σαουδική Αραβία, 1986 που κερδίζει η Γερμανία με γκολ του Μπρέμερ. Αλλά ήταν μετά τη Σαουδική Αραβία. Η Τινησία ήταν με αραβική. Ήταν μεγάλη έκπληξη γιατί πήγε κάπου στο 86 το γκολ του Μπρέμερ. Εντάξει, λοιπόν, έχει λοιπόν τους χαρακτηρισμούς των παιχτών, όπου εκεί
μπορείς να βρεις τα πάντα. Δηλαδή υπάρχει παίκτης που λέγεται το ζώο. Ο Ιδμούντο. Της Εθνικής Βραζιλίας. Δεν ξέρω ποιος πήγε και το σκέφτηκε. Πόσους άλλους σου είχαν δώσει κάποιο προσωνύμιο, Ξάνθη στην ΑΕΚ. Δεν θυμάσαι κάτι. Ότι ο Κοτσέρης έφυγε για να μην το ρωτήσουμε σίγουρα. Εντάξει, νομίζω από τους τελευταίους που είχαν προσωνύμιο ψευδόνυμο Παρατσούκι μάλλον ήταν ο Μήτροπουλος, σαν πιστολέρο. Μετά από η νέα γενιά, ας πούμε, δεν έχει. Όλοι εσύ θυμάσαι έτσι άλλα από τους τελευταίους δεν έχει. Εγώ είχα. Εσύ τι είχες? Όταν είχε κάνει ο προπονητής μου ο πρώτος, ο Γιώργος Στολίκας. Για πες. Κόκορας. Ο Κόκορας. Γιατί τι έκανες, μάλλονες? Καλά. Αυτό λίγο δεν έχει την ιστορία. Στον ύφεστο που περνάμε και εμείς με παίκτη, είχε μικρά αποδοτήρια. Και στο τέλος κάναμε ότι μπάνιο όλοι μαζί, προπονητές, παίκτες και είχε λίγο τους. Και εγώ πήγαινα εκεί που ήταν τα δύο τους και περιμέναν όλοι για να κάνουν το μπάνιο. Πήγαινα μέσα το κεφάλι εκεί. Κοίτανε τον Κόκορα, λέει, κοίτα τον Κόκορα, λέει. Και πρώτος. Από το γιαμό και έμεινε. Είναι εύκολο να σου πει το... Ναι, ναι. Ακόμα τώρα με τον κύριο Γιώργο, αν δεν με λέει όλοι, ο Κόκορας. Μετά από 40 χρόνια. Το κουνούδι ποιος ήταν? Μίκλαν. Δεν μου λες Γιώργο Πίχουλα, τους οργανωμένους εκεί πέρα. Ποια είναι φράση που έχεις ακούσει στο γήπεδο και δεν την έχεις ξεχάσει? Όπως ας πούμε εγώ θυμάμαι τις παντόφλες τώρα να τις είσαι θέσεις κτλ. Πες κάτι έτσι από τα ωραία σκέψη του και τα υπόψε μου που θες. Εντάξει. Άσε να το σκεφτώ. Έχω και την Αλεβίζο εδώ πέρα που θα πει τα δικά της. Μετά έχει την ιστορία 10 γηπέδων στον κόσμο που οφείλετε να γνωρίζετε. Είναι, δηλαδή το Wembley, είναι το Μαρακανά, το Old Trafford, το Σαντιάγο Μπερναμπέου. Είναι δηλαδή 10 γήπεδα παγκοσμίως, τα οποία πρέπει να ξέρουμε την ιστορία. Ομοίως 10 γήπεδα στην Ελλάδα, τα οποία έχουν τη δική τους ιστορία, άσχετα αν χρησιμοποιούνται ή όχι. Δηλαδή τώρα για τους παλιότερους, το Αλκαζάρ λέει πολλά. Για αυτούς που έχουν παίξει μπάλα στην Αθήνα, η Αλεπόζουπα λέει ακόμα περισσότερο. Δεν είναι δηλαδή το γήπεδο το οποίο θα είναι το σένιος. Το Καραϊσκάκι έχει τη δική του ιστορία, όπως η Λεωφόρος, που είναι και το πρώτο γήπεδο που φτιάχτηκε στην Ελλάδα και χρησιμοποιήθηκε εκεί για τους αγώνες της εποχής ομάδας. Έχει πάρα πολύ ωραίες ιστορίες από γήπεδα, τα οποία, ας πούμε, στη Λεωφόρο έχει δώσει ευρωπαϊκό παιχνίδι ο Ολυμπιακός. Και σε αυτά τα γήπεδα επίσης, νομίζω έχει παίξει και ευρωπαϊκό και η ΑΕΚ στη Λεωφόρο. Και στο Καραϊσκάκι. Το γιατί που λέει, ας πούμε, είναι χτισμένο πάνω σε νεκροταφείο. Σε νεκροταφείο 3 θρησκειών. Και γι' αυτό δεν μπορούσε να γίνει η επέκταση, γιατί υπάρχουν από κάτω τα μνήματα όταν πήγανε να τα βρουν Αρμένιων, Εβραίων και Ορθοδόξων που είχαν αγιαστεί. Το Χαριλάου, εντάξει, το Καφτατζόγλιο. Και μετά για πρώτη φορά, Ανδρέα, έλα εδώ πέρα λίγο να βοηθήσεις. Αποφάσισα, ψάχνοντας για τα κυπριακά, αν και στον βρουν πολλές από τις εκφράσεις που έχουμε, λέω να κάνω και μια καταγραφή της κυπριακής εξέλιξης. Θέλω να σου δώσω το ίδιο θα πεις κάτω μόνο. Δεν μας θέλει δύσκολο, δεν ξέρω. Ναι, αλλά εντάξει. Ο Ανδρέας σπουδάζει, πες, έλα, ρίξ' το. Δεν είναι ατάκα, ατάκα είναι, δεν είναι φυσικά. Εγώ δεν μπορώ να βρίζουν παίκτες μες στο μάτς. Κριτική πριν μετά, οκ, είναι ευρεία. Σου λέω καθίστε σπίτια σας, άμα δεν υποστηρίζετε την ομάδα. Άκουσα ένα ωραίο όμως, λίγο περίεργο, αλλά ωραίο, με τον Ταρέμι φέτος. Όπου έκανε κάνα δυο φάσεις που έχασε, τον γκολ, και πετάγεται μέσα από πίσω και του λέει «Δεν πας στον πόλεμο, ρε φίλα, μας αφήσεις σύμφωνο». Ήταν ωραίο. Ήταν ψαγμένος. Τάκης Μαλακατές, πολλά χρόνια πρόεδρος του Εραστέχνη Παναθηναϊκού. Για πες εσύ, Τάκη, που έχεις πάει τώρα τα γήπεδα και μόνο ποδοσφαίρου, βόλεϊ, μπάσκετ, ποιος βρίζει περισσότερο? Τώρα εσύ είσαι πολλά χρόνια ο παδός. Αν κάποιος έχει και φράσεις, επειδή σίγουρα μου λείπουν πολλές, να φανταστείτε όταν το έκλεισα το βιβλίο, μετά μου ήρθαν άλλες 2-3 λέξεις.
Που δεν τις είχα βάλει. Είναι εδώ δεν την έχεις Κυπριακή. Γι' αυτό, βάλε ένα μικρό. Όταν κάνουμε την ποδιά, την τρίπλα κάτω από ποδιά, το λέμε πατριχούα. Πατριχούα, η πατρίχα είναι το καρπούζι. Νομίζω ότι έχω εκφράσεις, δεν είναι λέξεις, δεν είναι και εκφράσεις, αλλά δεν διάλεξες εσύ ό,τι θες. Εμένα μ' άρεσε ο Ατζαμής. Και ο Άπαρος. Ο Άπαρος είναι το άλλο. Ο γρήγορος ποδοσφαιριστής. Αλλά είναι πιο αχάπαρος. Ο Αχάπαρος είναι ο άσχετος. Ο άπαρος είναι αυτός που τρέχει πολύ. Ναι. Ο άπαρος είναι αυτός που δεν τη βρίσκει. Οπότε να προσέξετε και τα δύο. Ο Πορτάρης, το θες το καταλαβαίνει. Περισσότερο ο τερματοφύλακας. Αλλά άμα βάλεις ο Κλούβατσης, Ο Κλούβατσης, να το κάνουμε σαν κάτω, ερωτήσεις. εσύ έχεις καλύτερη. Εγώ την προφορά τη δουλεύω, αλλά δεν την έχω καταφέρει ακόμα. Ο Κλούβατσης είναι επιθετικός. Κάθεται Κλούβατσης, κάθεται στο τέλος της επίθεσης. Έχει μερικές εκφράσεις, αλλά τις αποδόσεις, όπως θα ήταν σε περιγραφή αγώνα. Άντε, μου βγάλε μια γλυκιά. Βγάλε μια γλυκιά σέντρα, ας πούμε. Άιστην και φέρνοντ, όταν κάνει κάποιος μια παλιά... Αν λες 2 φορές, σε παρακαλώ. Άιστην και φέρνοντ. Μπράβο, τώρα το πες. Άστην Δεν το καταλάβα, Άιστην να τη φέρω εγώ, ας πούμε, όταν γίνεται μια μακρινή παλιά και δεν την προλαβαίνω. Έκαναν τα σιόνι. Αυτό θέλει μετάφραση, να βγαίνει και ο υπότιτλο από πάνω. Τα κάνανε χιόνι. Ξέρω, στην πλήρη μετάφραση τα κάνανε σαλάτα, ας πούμε. Τα κάνανε μαντάρα. Για πες αυτό με την πρώτη φράση, πάνω αριστερά μου, Να πούμε ότι δεν ήμουν προετοιμασμένος για κάτι τέτοιο. εντάξει, Είσαι γεννημένος. Δεν δουλεύει και το σφυρί, δεν φτάνει να σου αγοράσω άλλο. δεν του λέει το σφυρί, μη σφυρίχρα, φτανός είναι ο Λυψός στο μυαλό. Φτανός ή καμπανόγαρος. Επίσης, άμα ακούτε κάποιος του κοινού να σου πει καμπανόγαρε, δεν είναι το κάτι. Στέλιο, Η Κυπριακή έχει μια φοβερή ιδιαιτερότητα. Είναι μια μιλούμενη γλώσσα που δεν διδάσκεται. Έχω να πω για το πουτσό. Το πουτσό είναι το βρίσκω στόχο, ας πούμε. Εδώ έχει δώσει μια ερμηνεία ο πατέρας μου, η οποία δεν ξέρω αν ισχύει βέβαια. Πιστεύω ήταν μέσα στις πλάκες που μας έκανε και μας μάθαινε. Μας λέει ότι είναι από το good shot το αγγλικό. Επειδή είμαστε και αγγλικοί. Τώρα δεν ξέρω αν ισχύει. Αν κάποιος το ψάξει, Η τρίπλα έχει πολύ ωραίο όνομα. να ρωτήσω εγώ κάτι το φίλο μου. Πες. Να μας πει την ιστορία με την Άστον Βίλα που πήγε να παίξει στην Κύπρο. Με την Άστον Βίλα που πήγε να παίξει στην Κύπρο. Μόνο που δεν φωνάζα Άστον Βίλα, φωνάζα Άστον Φίλο. Έτσι. Όχι. Πώς την είχαν παρουσιάσει. Η Άστον έπαβε. εντάξει, είναι το αντρικό Μόριο. Κάνατε σαλάτα. Και υποστηρίζαμε όλοι οι Κύπροι σε το φιλικό παιχνίδι. Την Άστον Βίλα μόνο και μόνο για να φωνάζουν Άστον Φίλο. Έτσι για να... Χαιρόταν οι Άγιοι, Γελάγανε δεν κιόλας. αλλά γελάγανε. Λέγανε ότι απορούσαν και οι Εγγλέζοι ποδοσφαιριστές, ξέρουν την ιστορία του προσωπικού διάδρομου στο επίπεδο, απεσταλμένο και συγγενή δηλαδή. Και το βλέπουσαν και οι Εγγλέζοι απορούσαν τι πάθος τόσο αγάπη για αυτή την ομάδα, δεν το περιμένανε. Ακόμα και στην Κύπρο να αγαπούν τόσο πολύ τον Άστον Βίλα, τον Άστον Βίλα. Εγώ το είχα πάθει αυτό το τελευταίο όταν είχα με Κύπρους, γιατί ξερνάμε και από την Ανιγάνη και την Καπάτη και τροχοβίλες. Δεν ξερώτες πάνω. Να καταλάβεις. Για την τρίπλα είναι το Tyson το κλικ. Και το Κιλούι. Το πρώτο που ξέρω. Εντάξει, αρκετά που βλέπω εδώ, όντως δεν τα ξέρω κι εγώ. Έχεις σπουδάσει καιρό στην Ελλάδα και έχεις ξεχάσει τα κυπριακά. Ναι, αλλά και είναι για τους πιο παλιούς, ας πούμε. Γιατί δεν πυρώτησα παίκτες και παράγοντες. Γιατί δεν υπάρχει τίποτα γραπτό στα κυπριακά. Είναι η πρώτη απόπειρα να μεταφερθεί η αρκότητα του ποδοσφαίρου. Έχουν κάνει κάποιες μια προσπάθεια
υπάρχουν κάποια λεξικά στα κυπριακά, αλλά είναι μια γλώσσα η οποία ενώ τολμείται δεν διδάσκεται. Έχει το θέσει της ενδιαφέρον. Τι βρήκε? Σαν πολλά το κουτσιπάνο, μου αρέσει, το λέμε αρκετά, ή ο βόλαρος, το δυνατό σούσι. Σαν πολλά το κουτσιπάνο είναι όταν θες να κάνεις σούτα μου μακριά, μέσα μόνος σου, σαν πολλά το κουτσιπάνο. Πώς έλεγε ο αρχηγός, ο προπονητής της Εθνικής, κάτε σούτ. Από όπου να είναι, έτσι θα λέει ο δικός μας, ξαπόλατα, από όπου να είναι. Αυτό, το ποδόσφαιρο λοιπόν έχει μια ιδιαίτερη σοφία. Ο αθλητισμός λοιπόν. Αλλά το ποδόσφαιρο επειδή είναι περισσότερο της μάζας και νομίζω και τα πιο ωραία ακούγονται στα μικρά τα γήπεδα, τα συλλογιακά. Αποστόλης που έχεις παίξει μπάλα, περιφερειακά, τι έχεις ακούσει? Τώρα θα ρώταγα για το παγκότερνο. Πώς βγήκε το παγκότερνο? Πώς βγήκε το παγκότερνο, έλεγα. Παπουρότερμα, μπορεί να είναι ο τύπος που είναι παππού. Δεν συμπληρώναν οι ομάδες, παιδιά. Δεν συμπληρώναν οι ομάδες και έπαιζε ένας τερματοφύλακας και έπαιζε. Ναι, το παγκότερμα δεν είχε τον τερματοφύλακα. Που έπαιζε, ο τύπος που έπαιζε μέσα γυρνούσε. Απλά δεν συμπληρώναν οι ομάδες, δεν έκανε για ο τύπος που το σκέφτηκε να το κάνει. Ήταν μπακ και τέρμα. Δεν είναι παγκότερμα, είναι παγκότερμα, είναι το λάθος. Οπότε, Δημήτρη, ο Αγγελούς, έλα πάνω να μας πεις λίγο πώς τι εμπνεύστηκες από τα σκίσα, γιατί μεγάλο μέρος της γοητείας αυτού του βιβλίου φέρνει στο Δημήτρη. Όταν του έδωσα τη λέξη αυτό είπα, ότι από ποδόσφαιρο λέει δεν ξέρω τίποτα, εξακολουθεί μάλλον να μην ξέρει ποδόσφαιρο, παρότι έκανε το λεξικό. Καλησπέρα. Ήταν έκπληξη και για τον Δημήτρη όταν του είπα θέλω να συνεργαστούμε. Γιατί Λίγο βουνό. βουνό, το έχει ωραίο βουνό, έχει ωραία. Ήταν, ξέρεις τι ήθελες πάντως. Αυτό ήταν το πιο εύκολο για μένα. Είχαμε από την αρχή, ήταν κάτι ανηγορικό. Ας πούμε στην μπαλαρίνα, έχει δώσει ρέστα. Η μπαλαρίνα είναι ο παίκτης, ο οποίος είναι τεχνίτης, αλλά φοβάται να πει δυνατά στις μονομαχίες. Είναι η χορεύτρια η μπαλαρίνα. Επίσης, έχει αποθεώσει την πόρνη, αλλά ολοσέριδο. Και υπάρχει και αυτός ο τύπος που τι σας θυμίζει ο ένας που ποια λέξη είναι. Τον βλέπετε έτσι. Ποια είναι η πρώτη σκέψη που σας έρχεται? Ποιος? Καμία ιδέα? Ο Επιτρόπου θα πει. Είναι το λαμόγιο. Κλασικός Έλληνας παράγοντας. Έτσι σε αυτή την περίπτωση. Έχεις κάνει φοβερή δουλειά. Έχει βοήθηση πάρα πολύ. Πολλά τηλέφωνα, πολλά email μας. Μεγάλο, καταρχήν να πούμε ότι το βιβλίο είχε βγει σε πολύ μικρότερη έκδοση το 19. Τώρα συμπληρώνεται κατά πολύ, πολλές λέξεις κλπ. Σαν ιδέα, και τώρα είμαστε στο Sportsbook. Να, έχει το πρώτο. Και αυτό ήταν μικρό. Μετά έφαγε μεγάλο. Πλασιάστηκε σε 100, ο Νίκος πήγε στις 240. Πάει για πολύ μεγαλύτερο και πάλι το κρατήσαμε μικρό, γιατί θα μπορούσε ο εκδοτικός οίκος να δώσει μεγαλύτερο χώρο στις λέξεις, αλλά θα έβγαινε γύρω στις 300 σελίδες. Είπα ότι θα μαζευτούν οι λέξεις, δηλαδή είχα πάει προχθές σε ένα σεμινάριο UEFA Pro και ακούω τη λέξη ο κουμπωμένος. Εγώ τον ήξερα με ο βιδωμένος. Ο βιδωμένος είναι ο παίκτης που δεν κινείται. Τώρα άλλαξε ο ορισμός, ήταν ο κουμπωμένος. Τον βίδωσε. Τον βίδωσε είναι όταν σου κάνει. Την τρίπλα και μια είναι αυτό που λέμε που σπάσε τη μέση. Πάλι στην. Δεν έχει το κυριολεκτικό, αλλά έχει όλο αυτό το ωραίο το μεταφορικό. Ένα παιχνίδι με τις λέξεις και με τις
και με τις αναμνήσεις, τις παιδικές, κάποιες λέξεις μπορεί να έχουν χαθεί. Κάποιες λέξεις να τις ακούμε μόνο, ας πούμε, δεν θα ακούσει πολύ συχνά ο συγκαμένος, αλλά άμα τα πας στα χωριά θα ακούσεις πώς παίζει στα συγκαμένος. Ή το, άμα ακούσεις το κωδικό σαλαλά, τι σημαίνει. Το παιχνίδι είναι σαλαλά, είναι στημένο από πιο μπροστά, οπότε είναι το αβαβά. Το σαλαλά είναι ότι έχει κλείσει τη συμφωνία. Έχει κλειδώσει. Τα στημένα είναι και ο ματιασμένος. Αυτός είναι ματιασμένος. Και καλά. Είναι ότι είναι λίγο στημένος, ότι λίγο την έχει πει δεν είναι πραγματικά το ποδόσφαιρο. Δεν έφαγε ψάρι. Αυτός που δεν είναι καλός και διεκδικητής δεν τα έχει. Έχει χρήση αρκετών θηλυκών χαρακτηριστικών, ας πούμε κυρία, για ένα παίκτη. Είναι ο παίκτης ο οποίος πάλι είναι καλός τεχνίτης, αλλά δεν μπαίνει με τίποτα μέσα στο παιχνίδι. Δεν πρόβλημα και χορεύει, και από όσο ξέρω υπάρχει μόνο ένας Έλληνας παίκτης, αλλά θέλω να το ερευνήσω το γιατί, ο οποίος είχε γυναικείο παρατσούκι χωρίς να θέλει συνδέεται με οποιοδήποτε σεξουαλικό προσανατολισμό. Ήταν κάποιος Πετρικόπουλος και το φανάζανε Βαρβάρα. Τώρα, γιατί ο Πετρικόπουλος που είναι ένας από τους καλύτερους επιθετικούς που έχουν βγει στην Ελλάδα και δεν υπάρχει και ξέρεις να δημιουργήσει κάποια άλλη πόλη. Με μεγάλη καρδιά και και έφυγε σε παιχνίδι πάνω. Σε παιχνίδι Παλαιμάδο. Αλλά ο Πετρικόπουλος έχει την κουλτούρα, έτσι την δημοκρατία, και εγώ έχω ρωτήσει παιδιά. Και μου άρεσε. Προστάτης του πυροβολικού, η Αγία Βαρβάρα. Κοίτα, αυτός που ήταν συνδεμένος σίγουρα με στρατιωτικό αντικείμενο ήταν το περίφημο ο Μιζούρι. Μουράτης. Όπως επειδή έμεινε στον Πειραιά και είχε θέσει τότε το Μιζούρι, το αεροπλανοφόρο, είχε έσω εκτός όλος και ο Μουράτης δούλευε στην επισκευαστική και είχε κάνει κάποιες δουλειές στο Μιζούρι. Οπότε ήταν το Μιζούρι, έφτασε να το λέμε. Όπως το ρητό, ήταν και βραχίζωμος. Ο Φόντακας ήταν ο Σιδέλης. Έχω γράψει δεκαετία 60-70 και 80. Είχαμε πολύ εύκολους τους. Βέβαια βοηθούσαν οι εφημερίδες. Τότε έκανες μια εθνική εφημερίδα και περίμενες αυτό το χαρακτηριστικό. Και κάθε που ήταν και ξένος παίκτης, περίμενες ότι θα του δοθεί οπωσδήποτε ένα παράδειγμα. Σπύρο, στο χόκκι προλαβαίνουν να πούνε διάφορα έπρεπες. Πες ένα. Θα σας βάλω ένα, τώρα που είδα το Σπύρο και κάτι. Ένα ποδοσφαιρικό στοίχημα. Το πέναλτι Αλαπανέγκα. Το γνωρίζετε όλοι. Τι είναι τα Αλαπανέγκα? Παίρνει φόρα, σταματάει και κάνει ψιλοκρεμαστό. Εθνικότητα του Πανέγκα. Τσεχοσλοβάκια. Τσεχοσλοβάκια. Εθνική Τσεχοσλοβακία. Επειδή όλοι ήταν το Πανέγκα και είχε αυτό το περίπτωμα, νομίζω ότι στην αρχή Βραζιλιάνοι. Υπάρχει το Πανέγκα μέσα εδώ πέρα στους ήρωες, στους παιδικούς μας ήρωες. Αυτές οι λέξεις όπως είπε και ο Τάσος θα μπορούσαν να είναι άνετες σε μια περιγραφή και σε κάποιες περιγραφές που αναφέρονται στο YouTube. Το εκτέλεσε πέναντι Αλαπανέγκα χρησιμοποιείται κατά κόρο. Ή από άλλους είναι παλαδόφατσα, θα το πεις ας πούμε και τώρα, ή με σουτ μπανάνα, ή ραμπόνα, ή τριβέλα. Αυτά εδώ πέρα είναι να περιγράψουμε τα είδη των σουτ. Σε πιο μοντέρνα λέει το packing. Εντάξει, παλιότερα δεν λέγαμε το packing. Αλλά θα ακούσεις που έστειλε την μπάλα στα μνήματα. Είναι η απόκριση όπου η μπάλα
Μακριά από την αιστεία. Πολλά γήπεδα, ειδικά στην επαρχία, είναι δίπλα από την πρωταθλία. Οπότε ένα άτσαλο σουτ, κάτι χειρότερο, έφερε ψηλά, έκανε τη μάτρα και έφτανε στα μνήματα. Ήταν η αρχή διώξου του μερές στα μνήματα που ήταν δίπλα το πρωταθλείο. Δεν αγοράζει ακόμα το δίπλα στα μνήματα, μετά κάνα γήπεδα. Έτσι, δεν προχώρησε. Εγώ θα ήθελα να σταθώ λιγάκι στην τέχνη του σκητσογράφου μας. Εκτός του θέματος, αλλά έχει πολύ μεγάλη αξία. Το ποδόσφαιρο είναι πηγή έμπνευσης ακόμη και για καλλιτεχνείς δεν μπορούν να φανταστούν, δεν θα μπορούσαν να φανταστούν ποτέ ότι θα δουλέψουν τόσο πολύ, γιατί δεν δουλειά για να δουλέψουν, για κάτι το οποίο δεν είχαν επαφή. Αυτή είναι από τις μικρές δυνάμεις, το ποδόσφαιρο. Συγγραφείς, μεγάλοι συγγραφείς, μεγάλων διηγημάτων, ιστορικών διηγημάτων, έχουν ασχοληθεί με το ποδόσφαιρο. Το ποδόσφαιρο, εγώ είμαι των Ολυμπιακών σπορ, να το πω έτσι. Γιατί θαυμάζω στα Ολυμπιακά, όλα τα Ολυμπιακά. Όμως το ποδόσφαιρο, είτε το θέλουμε είτε όχι, είναι πέρα από ο βασιλιάς του σπορ που λέμε αλλά το ποδόσφαιρο μπορεί να δώσει πράγματα και να εμπνεύσει πάρα πολλούς να κάνουν πολλά πράγματα που ενδεχομένως δεν είχαν άμεση σχέση με αυτό. Ένα παράδειγμα είναι ο σκητσογράφος, ο οποίος σκίτσαρε για ένα βιβλίο ολόκληρο πράγματα τα οποία δεν είχε φανταστεί ποτέ. Εγώ πιστεύω ότι ήθελε μόνο τις λέξεις για το κάνει, γιατί από εκεί και πέρα δεν θα το εξηγήσει και τα δουλέψει πάρα πολύ σημαντικά. Το ποδόσφαιρο μπορεί να μας δώσει, αρκεί να το χρησιμοποιούμε με το σωστότερο τρόπο. Ο καθένας με την καλοσύνη του και με την καρδούλα του να το αντιμετωπίσει σωστά. Και δεν είναι μόνο το ποδόσφαιρο, είναι όλα τα σπορ. Τα σπορ μπορούν να μας κάνουν καλύτερους ανθρώπους και μας κάνουν καλύτερους ανθρώπους. Ό,τι καλό παράγει ο αθλητισμός είναι προς όφελος όλης της κοινωνίας. Ακόμα, Ελενίτσα, έμαθες επιτέλους και λίγα πράγματα για το ποδόσφαιρο. Κάνουμε μαζί εκπομπή, συμμετέχουμε πάνω στην εκπομπή και σηκώνει τα χέρια και λέει: εγώ παραδίδομαι, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Όμως θεωρώ έπειτα από 6 μήνες συνεργασίας παραπάνω πάρα πολύ καλή και νομίζω ότι με αυτό το βιβλίο θα γίνεις ακόμα καλύτερη. Το Σάββατο θα σε εξετάσω στον αέρα του News και θα πούμε πολλά πράγματα έτσι όπως. Γράμμα. Τώρα, σαν ψυχολόγος, ως πούμε λογοτέχνης, παγκοσμίως, ο Αλμπέρ Καμί, έχει γράψει, έχοντας δοκιμάσει αμέτρητες εμπειρίες, μπορώ να πω με σιγουριά ότι όσα ξέρω σχετικά με την ανθρώπινη ηθική, το οφείλω στο ποδόσφαιρο. Ο Καμί έπαιζε μπάλα ως τερματοφύλακα στην Αλγερία και θα εξετάσω εδώ τον Γιώργο Πίκουλα, γιατί το είπα προχθές, δύο πολύ γνωστοί τραγουδιστές υπήρξαν τερματοφύλακες. Τραγουδιστές. Ναι. Ένας είναι Ισπανός, θα στο τραγουδήσω τώρα, αμπράθαμε. Ο Ιγκλέσιας. Χούλιο Ιγκλέσιας έπαιζε στα μικρά της Ρεάλ Μαδρίτης. Έλληνας τερματοφύλακας που τραγούδισε τραγούδι του Χούλιο, Έλληνας τραγουδιστής που τραγούδισε τραγούδι του Χούλιο Ιγκλέσιας και ήταν επίσης στα Τσιγό της ΑΕΠ. Γιάννης Πουλόπουλος. Δημήτρη Μανιάτης, που ξέρεις και όλο το καλλιτεχνικό, ποιοι άλλοι ήταν τα αδέρφια Διονυσίου. Ο μεγάλος, ο Άγγελος, έπαιζε μπάλα. Ο Κούρκουλος ήταν στο Παναθηναϊκό και ήταν και καλός ποδοσφαιριστής. Ο Λάμπρος Κωνσταντάρας, ο Λάμπρος Κωνσταντάρας ήταν και εθνική ομάδα καταδύσεων. Ήταν πολύ καλός κολυβητής. Ο Κωνσταντάρας δεν έπαιξε ποδόσφαιρο, απλά έκανε ατραξιόν όταν έπαιζε αυτό. Την ομάδα των ηθοποιών. Η ατραξιόν ήταν ο Βέγκος. Ο Κωνσταντάρας, αυτός που είχε πει λάθος, ο Κωνσταντάρας έκανε καταδύσεις. Εθνική ομάδα καταδύσεων. Ο Έλληνας Jason Statham, ποιος είναι? Ο Κακαβάς. Γιατί ο Jason Statham επίσης ήταν στην Ολυμπιακή ομάδα καταδύσεων της Μεγάλης Βρετανίας. Ένας υπάρχει Έλληνας που ήταν εθνική ομάδα καταδύσεων και μπορούσε αν ήταν να χτυπήσει τον Jason Statham, διότι είχε πάρει το πολυβόλο του και είπε: ελάτε να τα πάρετε στους Βόλους, ο Κώστας Πρέκας.
που βγάζετε επίσης. Άμα κάνετε καταδύσεις, γίνεστε καλύτεροι, πιο αθλητικοί. Ο Παζολίνη έπαιξε στην ομάδα της Μπολόνια. Ποιος ο? Παζολίνη στην Μπολόνια. Παζολίνη, ναι. Ο Κατράκης ήταν προπονητής. Ο Κατράκης. Όχι, αλλά ήθελε να κάνει εντύπωση. Α, ήθελε να κάνει. Αυτός που έπαιζε. Είπα να πω έτσι ένα ωραίο. Αυτός που έπαιζε μέχρι τα 65 του μπάλα στο τοπικό της Αθήνας και ήταν πρώτος σκόρερ μέχρι στο τελευταίο ήταν ο Αντωνίου, ο ηθοποιός, στο Πάψε τη Μουρμούρα που είναι ο ηλικιωμένος. Ο Αντωνίου μέχρι τα 65 του είχε δελτίο και έπαιζε στο γάμα τερκό και στα 65 πρώτος σκόρερ. Με μεγάλη φιγούρα. Είναι ο τύπος που σηκώθηκε και έφυγε για να πανηγυρίσει πρωτάθλημα της ΑΕΚ από παράσταση. Εντάξει, ήταν πιο σπάνιο το πρωτάθλημα της ΑΕΚ. Μεγάλωσε. Και όταν έγινε το γήπεδο, το καινούριο Φιλαδέλφια, ήταν μέσα στις πρώτες θέσεις ο Αντωνίου. Αυτά, εγώ να σας ευχαριστώ για ακόμη μια φορά. Το κακό από όλα αυτή την ιστορία. Από όλη αυτή την ιστορία, κατά αυτή την κουβέντα και την εμπνευσμένη, αν μη τι άλλο, παρουσίαση τη διαδραστική με τη συμμετοχή σα, είναι ότι του έχετε δώσει και άλλε ιδέε. Ήδη τον βλέπω συγγνώμη, οπότε τη βάψαμε λίγο και θα ετοιμάσει κάτι καινούργιο, είμαι βέβαιο. Σωστό. Τώρα θα ετοιμάσει από πού προκύπτουν όλα αυτά. Η επιμονολογία της κάνει. Εκεί είναι το πιο δύσκολο. Αλλά αυτή είναι χειρότερη από εμάς. Αυτή είναι χειρότερη από εμάς. Νομίζω έχω δει ένα αγγλικό εκφράσεις της Κερκίδας. Ένα μικρό, δεν μπορείς να μεταφράσεις αυτό που είναι στην Ελλάδα, δηλαδή άμα το πούμε ποδιά στα αγγλικά, θα σε κοιτάξει όλους, δηλαδή το αντίστοιχο ποδιά στα αγγλικά μπορεί να είναι κάτι τελείως εδώ. Νάτμε. Δηλαδή το, πώς το λένε, το μοσχοκάρι. Άντε τώρα εσύ να πεις, του σκάσε μοσχοκάρι. Ο οποίος δηλαδή άμα σε ακούσει κάποιος, του σκάσε σακούλα. Θα το ξεχάσουμε. Ποιο? Ευπερώτηση. Έχει ξεχάσει το κινητό της, παιδιά, και μου το δώσω κάτι στο δώσω. Αλλά να μην φύγεις και το ξεχάσω. Μετά με ρωτάει η γυναίκα μου, λοιπόν, όποια... Στο βιβλίο έχω το email μου, εντάξει, περισσότερο έχει το κινητό μου. Ό,τι λέξη δείτε ότι δεν υπάρχει, στείλτε. Κάπως έτσι γίνονται τα βιβλία. Μία δεν σας έβαλε και αυτός ο Λούγκη, ετοιμάζει κι άλλος αυτός. Είναι μια γνώμη. Ας πούμε, η πρώτη έκδοση δεν είχε προλάβει το βαρίστα, τότε έφυγε το βάρ. Οπότε ήταν κάτι που γεννήθηκε. Το βάρ, ο βαρίστας, τα βαρόπουλα. Τώρα πάμε στο ημιαυτόματο site. Συνεχώς αλλάζει. Τώρα ο διαιτητής είναι σχεδόν και συνοθέτης που παρέχει τη γάμα και πάει μαζί του σαν παίζει ηλεκτρονικό παιχνίδι. Όλο μεταλλάσσεται το άθλημα και αυτό είναι το ωραίο. Ότι είναι ένας ζωντανός οργανισμός και πραγματικά είναι και για ψυχανάλυση. Καμιά φορά πηγαίνετε στο πιο άσχετο παιχνίδι. Δηλαδή, δεν πας να δεις την ομάδα σου. Αν είσαι Ολυμπιακός, ξέρω εγώ, ΠΑΟΚ, Παναθηναϊκός, πήγαινε να δεις. Ιωνικός Ηρακλής, ναι. Με τον Γιώργο όποτε έχουμε πάει, έχουμε διακοπή παιχνίδια. Δηλαδή, στον Ιωνικό Ηρακλής έχουμε πάει για το πιο ήσυχο παιχνίδι και όλους τους άλλους μπροστά μας να έχω στο αυτίδι από εκεί το παιχνίδι. Που βάστηκε ο Ιωνικός. Την άλλη φορά που είχα πάει να δω το Ιωνικός Ολυμπιακός με ένα φαντάρο αυλώνα, με καταφέρει. Και είμαι από την πλευρά των οπαδών του Ολυμπιακού. Θυμάμαι ότι φύγαμε από την Νίκαια τρέχοντας να βρούμε. Κατεβήκαμε όλη τη Λαμπράκη και φτάσαμε μετά τα βίλα, όσο όλη την διαδρομή, τρώγοντας νεράτσια με στηράφια, πέτρες, όλη την διαδρομή. Κάνει 30 χιλιόμετρα. Μετά έκοψα τον Ιωνικό γιατί λέω δεν γίνεται. Κάθε φορά που πηγαίνω στο Ιωνικό, διακόπτω το άβαλο. Αυτά. Έχουμε τον Χριστιανό Ρόναλντο.